Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε 10 ομόηχες λέξεις που μπερδεύουν όχι μόνο αυτούς που μαθαίνουν ελληνικά, αλλά μερικές φορές ακόμα και τους ίδιους τους Έλληνες, ειδικά στην ορθογραφία. Ξεκινάμε λοιπόν! Ας δούμε πρώτα τι σημαίνει ομόηχη λέξη. Το λέει και η λέξη, ναι, όμοιος ήχος. Άρα, ομόηχες λέξεις είναι οι λέξεις που προφέρονται όμοια, με τον ίδιο τρόπο δηλαδή, αλλά η σημασία τους είναι διαφορετική και συχνά και η ορθογραφία τους, αλλά όχι πάντα. Λοιπόν, ξεκινάμε με το αυτή, αυτή, αυτή. Εντάξει, το ακούτε και νομίζετε είναι ακριβώς η ίδια λέξη. Αλλά δεν είναι. Γι' αυτό, σε αυτή την περίπτωση, είναι πολύ σημαντική η ορθογραφία. Ναι. Η πρώτη λέξη, το αυτή, με γιώτα, είναι το ουσιαστικό αυτή. Αυτό που έχουμε, ναι, και ακούμε. Η δεύτερη λέξη, το αυτή με ήτα, είναι η αντωνυμία αυτή. Και το αυτή με όμικρον γιώτα είναι επίσης αντωνυμία, αλλά πληθυντικού αριθμού. Και τώρα θα δούμε μερικά παραδείγματα για να καταλάβετε καλύτερα. Αρχίζουμε με το αυτή. Για παράδειγμα, αυτός ο σκύλος έχει μικρά αυτιά. Μετά έχουμε το αυτή με ήτα, όπως λέμε αυτή η κοπέλα δουλεύει στην τράπεζα. Και τέλος έχουμε το αυτή με όμικρον γιώτα, όπως λέμε αυτοί οι αθλητές είναι από την Ελλάδα. Και τώρα περνάμε στο έτοιμα και έτοιμα. Η πρώτη λέξη είναι το ουσιαστικό το έτοιμα, ενώ η δεύτερη είναι το επίθετο, ο έτοιμος, η έτοιμη, το έτοιμο, απλά στον πληθυντικό αριθμό, τα έτοιμα. Για να δούμε μερικά παραδείγματα. Ξεκινάμε με την πρώτη λέξη. Λέμε, ο Νίκος της έκανε αίτημα φιλίας. Ενώ τη δεύτερη λέξη τη χρησιμοποιούμε έτσι. Λέμε, τα παιδιά είναι έτοιμα για το σχολείο. Ακολουθεί το βάζω και το βάζω. Η πρώτη λέξη είναι το ουσιαστικό βάζω, ενώ η δεύτερη είναι το ρήμα βάζω. Για παράδειγμα, έχουμε ένα βάζο με πολλά λουλούδια και αυτός τώρα βάζει το βιβλίο στη βιβλιοθήκη. Μετά έχουμε το δανεικός και δανεικός. Το πρώτο επίθετο είναι από το ρήμα δανείζω, ενώ η δεύτερη λέξη είναι από τη λέξη δανεία. Για παράδειγμα, αυτός ο ποδοσφαιριστής είναι δανεικός από τον Ολυμπιακό και αυτό το δανεικό τυρί είναι πολύ νόστιμο. Μετά έχουμε το διάλειμμα και διάλειμμα. Η πρώτη λέξη είναι το γνωστό διάλειμμα, όταν ξεκουραζόμαστε. Για παράδειγμα, όταν δεν έχουμε μάθημα και κάνουμε διάλειμμα. Ενώ το δεύτερο διάλειμμα είναι το ομογενές μείγμα δύο ή περισσότερων ξεχωριστών ουσιών που τα βάζουμε μαζί, ναι, και έχουμε ένα διάλειμμα. Για παράδειγμα, σε πόση ώρα έχουμε διάλειμμα και πρέπει να χρησιμοποιείς πιο συχνά στοματικό διάλειμμα. Μετά έχουμε το όμως και το όμως. Το πρώτο όμως είναι σύνδεσμος, ενώ το δεύτερο είναι μέρος του σώματος. Για παράδειγμα λέμε, όμως σήμερα δεν έχει πολύ καλό καιρό και πονάει ο ώμος της. Μετά έχουμε το όρος και όρος. Αυτές οι δύο λέξεις γράφονται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, αλλά έχουν διαφορετικό γένος. Η πρώτη λέξη είναι το όρος, ενώ η δεύτερη είναι ο όρος. Η πρώτη λέξη σημαίνει βουνό,
ενώ η δεύτερη έχει σχέση με τη συμφωνία. Για παράδειγμα, στο Άγιο Όρος απαγορεύεται η είσοδος στις γυναίκες και οι όροι της συμφωνίας. Ακολουθεί το ποια και το ποια. Η πρώτη λέξη είναι η αντωνυμία ποια, ενώ η δεύτερη είναι το επίρρημα ποια. Για παράδειγμα, ποια είναι αυτή, ή η δεύτερη λέξη, δεν θέλω πια να μείνω εδώ. Ακολουθεί το τυρί και το τυρί. Η πρώτη λέξη είναι το τυρί, το ουσιαστικό, και η δεύτερη είναι από το ρήμα τυρό, αλλά στο τρίτο πρόσωπο ενικού. Για παράδειγμα, αυτή τρώει τυρί με ψωμί κάθε πρωί και αυτός δεν τηρεί τους όρους της συμφωνίας. Και τέλος έχουμε το φιλί και το φιλί. Η πρώτη λέξη είναι η φιλί, ενώ η δεύτερη είναι το φιλί. Για παράδειγμα, η φιλί των Ινδιάνων και το φιλί της ζωής. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο και διασκεδαστικό. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!